εξάμεινο πρακτορας θεολογίας του Αρχαιολογικού Πανεπιστημίου, ο οποίος θα παρουσιάσει το θέμα του Δημήτριος Μαυρομάτης, ο Άγνωστος Μακεδονομάχος από την Ιλιά Ιερίας. Κύριε Βουλευτή, γνωρίζετε το βήμα. Έχετε 15 λεπτά. Κύριε Πρόεδρε της Οργανωτικής Επιστημονικής Επιτροπής, καθώς χαιρετίζω και όλους τους συντελεστές αυτής, ελογιμότατοι, εκπληκτικοί καλεσμένοι. Σε όλες τις κρίσιμες φάσεις της μακραίωνης, ταραγμένης ελληνικής ιστορίας, δεν έπαιξαν και εκείνοι που αφιέρωσαν τη ζωή τους να πουλάνε δρομοβίλες. Σε αυτή την κατηγορία ανήκει και ο Μακεδονομάχος Δημήτριος Μαυρομάτης. Αφενός το ενδιαφέρον μου για την ιστορία της Μακεδονίας και αφετέρου ευθύγραμμη εξαίματος συγγένειας, δυσέγγονος και τον Μακεδονομάχο Δημήτριο Μαυρομάτη, με όθησαν στην έρευνα για την δράση του στην περιοχή Πιλαϊκή Θεσσαλονίκης 1905-1908. Αξίζει να αναφέρω ότι μετά τον θανάσιμο του Παύλου Μελά στα Στάριστα το 1904 και τα τελευταία λόγια πριν ξεψυχήσει Βούλγαρος να μην μείνει, προκάλεσε πανελλήνια συγκίνηση. Οι εθελοντές και τα συνεπακόλουθα τμήματα πολλαπλασιάστηκαν θεματικά. Ανάμεσα σε αυτούς τους εθελοντές υπήρξε και ο Δημήτριος Μαυρομάτης από την Ιλιά Ιερίας, ο οποίος το έτος 1905, αφού κατευθύνθηκε στα βουνά της Πιερίας, αμέσως εντάχθηκε στο σώμα του επιλογία πυροβολικού Βασίλειου Σταυρόπουλου, γνωστός ως Καπετάν Κόρακας. Η δράση του Δημήτριου Μαυρομάτη και των συναγωνιστών του, η οποία εκτείνεται κατά κύριο λόγο στο Βέρμιο και στην περιοχή της Βέρειας, περιστράφηκε στην κυρίως εξουδετερώση πρακτόρων του Κομιτάτου, στην εκμυδένιση ρουμανικής προπαγάνδας και στον περιορισμό της δράσης των ιστορικών σωμάτων, τα οποία κινούνταν μεταξύ παρανομίας και εθνικού αγώνα, ταλαιπωρώντας τους αγροτικούς πληθυσμούς. Επίσης, αξίζει να αναφέρω ότι ο Μαυρομάτης έλαβε μέρος και σε ορισμένες συγκρούσεις με τα τουρκικά αποσπάσματα, όπως αναφέρεται και στο έργο του Χρήστου Νεράντζιο με τον Ελληνικό Αγών, Αθήνα 2000, σελίδα 448. Οι έρευνες, όσο μας το επιτρέπουν οι γραπτές μαρτυρίες χρονικά από μνημονεύματα, καθώς και οι προφορικές διηγήσεις παλαιότερων κατοίκων, δημοτικά τραγούδια, περιορίζονται κατά κύριο λόγο στο έτος 1908. Ενδεικτικά παραθέτω μερικά αποσπάσματα από τα αρχεία του Γενικού Επιτελείου Στρατού, Διεύθυνση Ιστορία Στρατού, Μακεδονικός Αγών και Στράκη γεγονότα, που σκιαγραφούν την προσωπικότητα και τη δράση του Δημήτριου Μαυρομάτη. Στην ζωτική στρατιωτική περιοχή της Βέρειας, τον Ιανουάριο του 1908 δρούσε το ελληνικό σώμα του Στρατοπυλοκία Σταυρόπουλου, το οποίο είχε πετύχει να την ελέγχει πλήρως. Στις 18 Γενάρη, το σώμα είχε καταφύγει λόγω γρημήτατου ψύχους στο χωριό Τζέρνοβο, Φυτιά, βορειοανατολικά της Βέρειας. Μεσάνυχτα της ίδιας ημέρας, το σώμα του Καπετάν Κόρακα, στο οποίο ανήκει ο Μαυρομάτης, βρέθηκε περικυκλωμένο από ισχυρό τουρκικό απόσπασμα, προφανώς κατόπιν προδοσίας. Ο επιλογίας Σταυρόπουλος, όταν αντιλήφθηκε το συμβάν, συγκέντρωσε τον Μαυρομάτη και τους υπόλοιπους άνδρες και πέτυχε να βγει από το τουρκικό πλοίο, εφαρμόζοντας το παλιό τέχνασμα, το οποίο χρησιμοποιούνται κατά τους κλέφτες. Δηλαδή, άφησαν μπροστά στις θέσεις μάχης του τουρκικού αποσπάσματος έναν ευμεγέθη κρυό, το οποίο συντηρούσε το σώμα ως μασκότ. Κατά τα έτοιμα των Τούρκων, ο ελεύθερος αυτός κρυός έπρεπε να συλληφθεί και να προσφερθεί ως θυσία στον Αλά. Ενώ οι Τούρκοι προσπαθούσαν να συλλάβουν τον κρυό, οι Έλληνες αγωνιστές βρήκαν την ευκαιρία να ξεφύγουν διαμέσου των τουρκικών θέσεων και να σωθούν. Όπως μας αναφέρει χαρακτηριστικά ο Παύλος Τσάμπης στο έργο του Μακεδονικός Αγών Θεσσαλονίκη 1975, σελίδες 297, στις αρχές Μαρτίου του 1908, ο Σταυρόπουλος πληροφορήθηκε ότι το σώμα Ρουμανόβλαχων με αρχηγό τον Χατζηγόβα διέτρεχε στην περιοχή της Βέρειας. Συγχρόνως, διατάχθηκε από το προξενείο Θεσσαλονίκης να αποκόψει τις επικοινωνίες μεταξύ Βέρειας και γειτονικών χωριών. Κατόπιν των παραπάνω, την 8η Μαρτίου, ο
Ο καπετάν Κόρακας προσέλαβε σε ιδιαίτερα τους Ρουμανίζοντες βλάχους της Ντόλιανης, του Μαριάς, κατά το διάστημα που εργαζόταν στα χωράφια τους δολοφονώντας αρκετούς. Σε αντίπεινα της προσβολής αυτής, οι Ρουμανίζοντες βλάχοι προσέλαβαν το μοναστήρι της Παναγίας στο Βράς, Καλή Παναγιά, δηλαδή στην περιοχή της Νάουσας, και σκότωσαν τους μοναχούς Παπασταύρο και Μάρκο Σαφάρη. Ο Σταυρόπουλος, για να τρομοκρατήσει τους Ρουμανίζοντες βλάχους, αποφάσισε να δράσει μέσα στην Πέρια. Αφού εγκατέστησε το σώμα του στη λίμνη, μπήκε μεταπιεσμένος στην πόλη της Βέρειας με 3 από τους άνδρες, τους οποίους περιλαμβανόταν ο Μαυρομάτης και ο πλακτικός Σκοτίδας. Σκοπός του ήταν να σκοτώσει τον φανατικό οπαδό της Ρουμανικής κίνησης Ιερέα Παπαγιώργη. Στήθηκε έδρα και ο Παπαγιώργης πυροβολήθηκε από ένα ρηχωμένο σπίτι, ενώ πήγαινε με πολλούς οπαδούς του προκειμένου να λειτουργήσει κατά τους ρωμανικούς κανόνες στην εκκλησία της Κάτω Παναγιάς. Μετά το επεισόδιο, πραγματοποίησαν εκτεταμένες έρευνες, ενώ ο Σταυρόπουλος μαζί με τον Μαυρομάτη και τους υπόλοιπους άνδρες κατόρθωσαν να βγουν από την πόλη και να καταφύγουν στη λίμνη των Γιαννιτσών με βάση τα αρχεία Γέση κάθετος Δης, το Μακεδονικό Αγών και η Στράκη του γεγονότα. Όσον αφορά τη ζωή τόσο του Μαυρομάτη όσο και των υπόλοιπων συναγωνιστών, περιγράφεται από τη Λίτσα Φωκίδου σε άρθρα Μακεδονική ζωή, η οποία έχει ως εξής. Ταλαιπωρία, κούραση, πορεία πάντα μέσα στη νύχτα, φαγητό λιτό, σχεδόν τυποτένιο και ύπνος πάνω σε τσαλιά, μέσα σε άδειες στάνες, σε δάση και σπηλιές ήταν η καθημερινή σύντροφη, η απόρριση. Αλλά στις καρδιές μας, μέσα, βαθύς ήταν ο πόθος για την ελευθεριά της Μακεδονίας, γράφει η κ. Φωκίδου. Με τον πιο ανάγλυφο τρόπο σας περιγράφω τις τελευταίες ώρες του Μακεδονομάχου Δημήτριου ή Μήτρου Μαυρομάτη μέσα από τα απομνημονεύματα του Βασίλειου Σταυρόπουλου και της Πινελόπης Δέλτα. Αμέσως μετά από τον Τζόρνοβο αναφέρουν τα απομνημονεύματα και της Πινελόπης Δέλτα, κατηγόρησε ο Σταυρόπουλος καπετάν Κόρακας μαζί με τους άνδρες του, εννοούσε και τον Μαυρομάτη και την Άουσα. Οι Ναουσαίοι τους σποντεύτηκαν με πραγματικό ενθουσιασμό και τους φιλοξένησαν με χίλια καλά. Αφού ξεκουράστηκαν για λίγο, όλοι τους μετά αποφάσισαν να χτυπήσουν τους Ρωμανόβλαχους, που παρακύμαζαν στις Μάντρες στον Αγιάννη της Καστανιάς, 3 ώρες έξω από τη Βέρεια. Όλα ήταν καλά και μελετημένα, μόνο που πάλι παρουσιαζόταν μπροστά τους το γνωστό εμπόδιο ποταμός Αλιάκων. Χωρίς χρονοτριβή, ξεκίνησαν και κατηγόρησαν προς την Κόκοβα. Είχαν μάθει πως εκεί βρισκόταν ένας φλογερός ονόματι πατριώτης, ονόματι Αναγνώστης, γεμάτο ενθουσιασμό, ο οποίος τους καλοδέχτηκε και κάνοντας μια βάρκα από ένα μεγάλο σκαφί ριζισμόματος, την έδεσε σε ένα σκηνή και τους πέρασε όλους σιγά σιγά από την Κόκοβα στην Καστανιά. Αμέσως προχώρησε προς την Καστανιά και κατηγόρησε προς τον Αγιάννη. Η ώρα ήταν 3:30 π.Μ. Αποφάσισαν Σταυρόπουλος και Μαυρομάτης και οι υπόλοιποι άνδρες να εκτεθούν τα χαράματα. Ο καπετάν Κόρακας σκόρπισε ησύχα τους άνδρες μέσα στους τάμους και περίμενε. Σαν έπιασε να χνοφέγγει, μάζεψε τους άνδρες του και αφού τους έδωσε τις τελευταίες οδηγίες, χωρίστηκαν σε 3 ομάδες και επιτέθηκαν από 3 διαφορετικές μεριές εντελώς ξαφνικά. Οι Ρωμανόβλαχοι, μόλις κατάλαβαν ότι περικυκλώθηκαν από τους Έλληνες αγωνιστές, ετοιμάστηκαν να πολεμήσουν όπως. Τρόπος να ξεφύγουν δεν υπήρχε. Επακολούθησε μεγάλη συμπλοκή, όπου σκοτώθηκαν σε αυτή τη μάχη 10 Ρωμανόβλαχοι και σφάχτηκαν 3.000 ζωντανά, εγωχρώματα μέσα στις Μάντρες. Σύμφωνα με το μακεδονικό ημερολόγιο του 1909, σελίδα 311, πολεμούσαν στήθος με στήθος, αλλά δυστυχώς από το σώμα Σταυρόπουλου σκοτώθηκε ο Δημήτριος Μαυρομάτης από το χάρι της Μιλιάς, σε ηλικία περίπου 28 ετών, χωρίς κανείς άλλος να πάθει το παραμικρό. Επικοινωνίες παλαιών αγωνιστών κτλ. Εδώ λίγο για το χάρι της Μιλιάς, για όσους δεν γνωρίζουν, σημειώνουμε ότι στο κάτω μέρος της κάτω Μιλιάς, της οποίας η αρχική ονομασία ήταν Τάχνιστα. Τα αχνιστά δηλαδή μέρη εξαιτίας της συχνής ομίχλης ανάμεσα στα 2 ποτάμια, Γκορτζόλακα και Μαυρονέρη, στη διασταύρωση με τον επαρχιακό δρόμο Κατερίνης-Ελασσόνας. Εκεί υπήρχε ένα μεγάλο χάνι την εποχή, ικανό να φιλοξενεί μεγάλο αριθμό διαβατών και ζώων,
παρέχοντας στέγη και τροφή. Το γεγονός αυτό συχνά αποτελούσε αφορμή τα τάκνιστα να λέγονται και χάνη. Αυτό ήταν μια παρένθεση. Αμέσως μετά ενημερώθηκε ο Σταυρόπουλος ότι ερχόταν ο τοπικός στρατός μαζί με χωρικούς από το Χάντοβο να βοηθήσουν τους Ρωμανόγλωκους του Αγιάννη. Ο τουρκικός στρατός ήταν πολύ περισσότερος από το σώμα Σταυρόπουλου και εφόσον εκτίμησε την κατάσταση, δεν ωφελούσε να επιμένει και διέταξε την επιστοχώρηση. Άρχισαν να κατηφορήσουν πάλι προς την Ανιάκουνα. Οι Τούρκοι όμως και οι Χαντοβίτες πέσαν το κατόπιν μας. Έπρεπε οι άνδρες του Σταυρόπουλου να επιστοχωρούν και να πολεμούν συγχρόνως. Κάποια ώρα έφτασε στο ποτάμι. Η διάβαση καταντούσε προβληματική, διότι το νερό ήταν θολό και ορμητικό. Πρώτα πέρασε ο καπετάν Κοράκας, ο οποίος σκόντεψε να πληγεί από την ορμητικότητα του ποταμού, αλλά σώθηκε πάλι στην έγκαιρη επέμβαση του φλογερού πατριώτη αναγνώστη. Στη συνέχεια πέρασε και τα υπόλοιπα παλικάρια. Ο εχθρός κυνηγώντας τους έφτασε ως εκεί, αλλά σταμάτησε δόθερα από τον Αλιάκο. Το σώμα Κόρακα, λόγω της καταδίωξης από τους Τούρκους, αναγκάστηκε τον Ιούλιο του 1908 να καταφύγει στον Όρυβο, όπου το βρήκε το νεοτουρκικό κίνημα. Όταν κατέφτασε το δυσάρεστο μήνυμα κατόπιν προφορικής μαρτυρίας των κατοίκων της κάτω Μιλιάς, στη σύζυγό του Κωνσταντία Μαυρομάτη, αποπειράθηκε να αυτοκτονήσει και σώθηκε χάρη στην επέμβαση των ανδρών του Βασίλειου Σταυρόπουλου. Ενώ η μητέρα, η Ελένη Μαυρομάτη του Πεσόντος, Δημήτριο Μαυρομάτη, κατέφυγε σε ένα ύψωμα για να κλάψει τον γιο της. Το τοπονύμιο Οχτός, που σημαίνει χαμηλό ύψωμα Μαυρομάτινας, στην περιοχή Σαϊτά, δικά της κάτω Μιλιάς, οφείλεται σε αυτό το γεγονός και είναι άρρηκτα δεμένο με την ιστορία του τόπου. Ζωντανό παράδειγμα αποτελεί και το δημοτικό τραγούδι που γράφτηκε στην τελευταία μαρτυρή συλλογή του Δημήτριου ή Μήτρου κατά τα λεγόμενα της εποχής εκείνης, Μαυρομάτη, στον Αγιάννη της Καστανιάς. Ωραία, ποιος είναι άξιος και γρήγορος. Ωραία, ένα άξιο παλικάρι να πάει να πει της Μήτρενας, συζύγου του Μαυρομάτη, ωραία τη Δημήτρενα της Μυρκοπαντρεμένης. Να μην αλλάξει παιδιά μου τη λαμπρή, επειδή σκοτώθηκε την περίοδο του Πάσχα, φλουριά να μην φορέσει, ωραία το μήτρο μου, παιδιά μου σκοτώσανε. Αλλά η μανία των εχθρών δεν σταμάτησε ως εδώ. Αργότερα έκανε να ολοσχερώσει την ηλικία του, η οποία ήταν κλεισμένη κοντά στον ναό της Αγίας Παρασκευής στην Άνω Μιλιά Πιερίας, με αποτέλεσμα να χαθεί κάθε πολύτιμο στοιχείο, αλληλογραφία, φωτογραφίες, που προφανώς θα μπορούσε να μας δώσει σε εμάς τους νεότερους περισσότερες πληροφορίες. Εκτός από τα απομνημονεύματα του Βασίλειου Σταυρόπουλου, της Πινελόπης Δέλτας, του Παύλου Τσάνου και το μακεδονικό ημερολόγιο του 1909, σημαντικές πληροφορίες για την δράση του Μαυρομάτη. Γερμανός Καραβαγγέλης, Μητροπολίτης Καστοριάς, ο οποίος διαδραμάτισε σημαντικό ρόλο στη διάρκεια του μακεδονικού αγώνα. Έτσι, με την γενναιότητα που επέδειξαν τα ελληνικά σώματα, όπως μας ειδηγείται ο επίσκοπος Γερμανός Καραβαγγέλης, περιόρισαν τη δράση των Βουλγάρων, επιτυχάνοντας την ένωση Δυτικής και Κεντρικής Μακεδονίας με την Ελλάδα. Τέλος, ο Δημήτριος Μαυρομάτης, του Ταξιάρχη, αναγνωρίστηκε επίσημα ως Μακεδονομάχος το έτος 1962. Εδώ σας δείχνω και μια φωτογραφία του σώμα του καπετάν Κόρακα, όπου κάτω στην κάτω σειρά εκαριστερών δεύτερος, έτσι είναι ο Μαυρομάτης. Εδώ είναι το αντίγραφο του Δημοτολογίου, που είναι η οικογένεια του Μαυρομάτη, στο νούμερο 206. Ναι, είναι ο γιος του ο Γεώργιος, το 1905, την εποχή που έφυγε ο Μαυρομάτης, ο πατέρας του, 1905 στα βουνά της Πηλίας και τάχθηκε στο σώμα Σταυρόπουλου. Και εδώ είναι ένα αντίγραφο από το Ίδρυμα Μουσείου Μακεδονικού Αγώνα, που αναφέρει Δημήτρης Μαυρομάτης, ο πλήτης, και εδώ το έτος αναγνώρισης το 1962. Σας ευχαριστώ πολύ.